φυσικά. Εκεί νιώθεις καλύτερα ότι μπορείς να εμπνευστείς περισσότερο. Είναι κάτι που σε χαλαρώνει και επομένως μπορείς να δημιουργήσεις καλύτερα. Κάνω μια εντελώς διαφορετική δουλειά από ό,τι κάνω εδώ. Είναι λίγο διαφορετικός τρόπος διασκέδασης. Δεν υπάρχουν μεγάλα μαγαζιά που λειτουργούν όλη την εβδομάδα. Υπάρχουν ή μπαράκια ή σάλες όπου διοργανώνονται συναυλίες. Πώς το χαρακτήριζες τη μουσική σου με τρεις λέξεις? Καλή ερώτηση. Χαρούμενη, κομψή και κοσμοπολίτικη. Αν δεν έκανες αυτή τη δουλειά, τι άλλο θα μπορούσες να κάνεις? Να γράφω μουσικές για θέατρο, που ήδη γράφω μουσικές για θέατρο. Να παίζω ως ηθοποιός, γιατί είναι και το μόνο πράγμα που έχω σπουδάσει σοβαρά. Γιατί μουσική δεν έχω σπουδάσει. Έχω μελετήσει αρκετά χρόνια, σοδεία, αλλά δεν έχω κάποιο δίπλωμα στα χέρια μου. Η μουσική είναι όμως και στο αίμα μας. Δηλαδή πιστεύω ότι μπορεί να σπουδάζεις μουσική και τελικά να μην το έχεις ποτέ. Η μουσική είναι. Ξέρεις, εξαρτάται που θα μείνεις. Μπορεί να μείνεις μόνο στη γραμματική της μουσικής, αλλά να μην μπορείς να φτιάξεις μουσική και να ξέρεις να διαβάζεις μουσική. Γιατί είναι μια γλώσσα, είναι σημαδάκια, είναι σαν μια ξένη γλώσσα που πρέπει να μάθεις. À quoi sert de se presser quand on sait pas où aller? Πες για το καινούριο δίσκο. Ο καινούριος δίσκος θα κυκλοφορήσει στη Βαρκελόνη, θα έρθει και εδώ η εισαγωγή. Στην Ισπανία θα κυκλοφορήσει και στη Γαλλία. Είναι αφιέρωμα για την πόλη της Βαρκελόνης. Είναι όλο γεμάτος διασκευές. Εσύ είναι δεδομένο ότι έχεις ζήσει σε προηγούμενη σου ζωή στη Βαρκελόνη. Να το πούμε αυτό. Δεν γίνεται. Πιστεύεις στις προηγούμενες ζωές? Δεν πιστεύω, αλλά με σένα πίστεψα. Τι σου αρέσει στην Αθήνα? Πρώτο πράγμα, να συναντήσω τους φίλους μου. Είναι αυτό που μου λείπει περισσότερο από την Ελλάδα. Να πάω βόλτα στην Πλάκα, να γυρίσω στην παλιά μου γειτονιά, να κάνω βόλτες. Και τι είναι αυτό που δεν σ' αρέσει καθόλου στην Αθήνα, αυτό που έχεις βρει στη Βαρκελόνη και λες ευτυχώς που είμαι εδώ? Κίνηση, τα μικρά πεζοδρόμια, οι άνθρωποι που δεν λένε παρακαλώ και ευχαριστώ. Θέλω να μου πεις πώς είναι το παρακαλώ και το ευχαριστώ στα καταλανικά. Στα καταλανικά το παρακαλώ είναι «Σιους πλάου». «Σιους πλάου». «Σιους πλάου», θυμίζει «S'il vous plaît». Σωστά. Και ευχαριστώ, είναι «Gracias». Γιώργη, τι θα έλεγες σε ένα νέο ή μια νέα κοπέλα που θέλει να ακολουθήσει την πορεία σου? Είναι κάτι εύκολο, είναι κάτι δύσκολο να το κάνει, να μην το κάνει? Δεν θα ακούσεις κανέναν. Αν θες πραγματικά να το κάνεις, δεν πρόκειται να πάρεις τη γνώμη κανενός. Ούτε θα ρωτήσεις. Είναι δύσκολο. Εγώ ξέρεις τι λέω, όταν έρχονται άνθρωποι και μου λένε να ξεκινήσω να κάνω κάτι, είναι δύσκολα. Λέω, μην κάνεις τίποτα. Δηλαδή, αν εκ των προτέρων σκέφτεσαι ότι θα είναι δύσκολο, δεν αξίζει τον κόπο να το κάνεις, γιατί είναι πολύ δύσκολα.